Γεια σε όλους! Σήμερα είμαστε απόλυτα ενθουσιασμένοι που σας παρουσιάζουμε τον ολοκαίνουριο ψηφιακό κατάλογο από το κατάστημα Lidl. Ρίξτε μια προσεκτική ματιά σε αυτές τις απίστευτες προσφορές και δείτε αν κάποιο από αυτά τα καταπληκτικά προϊόντα σε τέτοιες τιμές σας είναι χρήσιμο για τις έξυπνες αγορές σας. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας. Να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να το μοιραστείτε. Σας ευχαριστούμε πολύ για την υποστήριξή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την εγγραφή σας στο κανάλι και για το like. Ελπίζουμε πραγματικά να βρήκατε ακριβώς αυτό που ψάχνατε στην καλύτερη τιμή σε αυτόν τον κατάλογο. Αν όχι, μείνετε συντονισμένοι και ακολουθήστε μας. Γιατί ο επόμενος κατάλογος μπορεί να έχει ακριβώς αυτό που χρειάζεστε. Σας ευχαριστούμε και εις το επανειδήν.